Γεια σου, είμαι η Δήμητρα Σκούρα και σήμερα θα δούμε κάποιες κινήσεις για να ξυπνάς με καλή διάθεση τεντώνοντας καλά το σώμα σου. Αυτή τη σειρά των μικρών κινήσεων, αν την κάνεις όταν ξυπνάς, ενεργοποιείς όλους τους μυες του σώματός σου. Είναι ο ιδανικός τρόπος για να ξεκινήσεις καλά τη μέρα σου. Είσαι ξαπλωμένη στο κρεβάτι σου. Αν έχει καλό καιρό και βρίσκεσαι στην εξοχή, ανοίγεις το παράθυρο. Ξαπλώνεις ανάσκελα. Τα πόδια σου είναι τεντωμένα, χωρίς μαξιλάρι κάτω από το κεφάλι. Γυρίζεις τις παλάμες των χεριών σου προς το ταβάνι. Κοιτάζεις ένα σημείο ψηλά. Αφήνεις τα πόδια και τα πέλματά σου ήσυχα για 1 λεπτό και παρατηρείς τι συμβαίνει και με ποιο τρόπο. Προσπαθείς να είσαι πολύ βαρύς, πολύ βαριά, σαν να θέλεις να βυθιστείς μέσα στο στρώμα. Έπειτα προσπαθείς να είσαι πολύ ελαφρύς, πολύ ελαφριά, σαν να είσαι ένα σώμα από πούπουλα. Μετά προσπαθείς να είσαι πολύ μακρύς, μακριά. Έτσι πλησιάζεις τα πόδια, το ένα με το άλλο και τα πέλματά σου και κάνεις τα δάχτυλα των ποδιών σου να κοιτάνε το ταβάνι. Σπρώχνεις τις φτέρνες σου σαν να θέλουν να κουμπίσουν τον τοίχο απέναντι. Προσπαθείς να μην βαθουλώνεις την πλάτη σου, η οποία μένει απλωμένη στο κρεβάτι. Ανοίγεις το στόμα σου και εκπνέεις αέρα προς το ταβάνι, χωρίς να κάνεις θόρυβο. Αισθάνεσαι κάθε φορά τα πλευρά σου να κατεβαίνουν, με κάθε εκπνοή. Έπειτα λυγίζεις τα 2 σου πόδια πριν γυρίσεις το πλάι για να σηκωθείς. Και εκεί, χωρίς κάλτσες, τοποθετείς τα πέλματά σου στο έδαφος. Εκτιμάς τη ζέστη ή τη δροσιά κάτω από τα πέλματά σου. Παρατηρείς χωρίς να τα κοιτάς πώς τοποθετούνται. Έπειτα ζαρώνεις τα δάχτυλα των ποδιών σου. Μετά τα τεντώνεις, τα μακραίνεις και τα απλώνεις. Προσπαθείς έτσι ώστε το μπροστινό μέρος των πελμάτων σου να είναι πολύ φαρδί. Κάνεις αυτό το μικρό παιχνίδι των δαχτύλων μερικές φορές. Φροντίζεις να χαλαρώνεις τους ώμους σου εάν έχεις την εντύπωση ότι ανεβαίνουν προς τα αυτιά. Αν πράγματι σου φαίνονται ότι βρίσκονται πολύ ψηλά, αφήνεις τα δάχτυλά σου ήσυχα και ασχολείσαι με τους ώμους σου. Προσπάθεις να τους ανεβάσεις προς τα αυτιά, μετά τους ξανακατεβάζεις 12 φορές, κρατώντας το στόμα σου μισάνοιχτο, για να μπορεί να βγαίνει ο αέρας χωρίς θόρυβο. Έπειτα τους χαλαρώνεις. Μετά κλείνεις τα βλεφαρά σου πολύ δυνατά. Τα σφίγγεις. Μετά τα ανοίγεις διάπλατα 12 φορές. Περιφέρεις τη γλώσσα σου στα πάνω δόντια, μετά στα κάτω.
έπειτα τα περιφέρεις στο εσωτερικό από τα μάγουλά σου. Δεξιά και μετά αριστερά. Είναι κάτι που προκαλεί την έκρηση σάλιου. Άλλον ήρθε η ώρα να πάρεις το πρωινό σου. Καλημέρα.